Εύχομαι να σας βρίσκω καλά, αγαπημένες μου φίλες και αγαπημένοι μου φίλοι. Να είστε καλά, να χαμογελάτε, να έχουμε μια υπέροχη εβδομάδα γεμάτη μόνο όμορφες στιγμές, αγάπης, ευτυχίας και υγεία ασφαλώς. Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ και σας ευχαριστώ ολόψυχα. Κάνουμε λοιπόν μαζί αισθηματική πρόβλεψη ταρό για να δούμε άτομο το οποίο σας ενδιαφέρει, ιδανική πρόβλεψη για καρμική σχέση, δίχως επικοινωνία, επανασύνδεση, χωρισμό, απόσταση ή γενικά προβληματική σχέση. Όπως είδατε ήδη μας έπεσε η μία κάρτα που μας δείχνει το σπίτι στην ουσία. Είναι το σημείο το οποίο εμείς νιώθουμε ότι είμαστε ασφαλείς, ότι πολλές φορές στο συγκεκριμένο χαρτί δείχνει ότι ενδέχεται να υπάρχει και κάποια άλλη δέσμευση. Ο γάμος δίπλα, εντάξει δεν υπάρχει, εννοείται ότι για κάποιες και για κάποιες μιλάμε για ένα άτομο το οποίο ενδέχεται να είναι δεσμευμένο. Έχουμε τη στοργή, έχουμε τη θηλυκή ενέργεια και από κάτω τι έχουμε? Το πάθος και την πολύ μεγάλη έλξη. Η πρώτη εντύπωση που μου δίνεται, εννοείται ότι θα το ξεκαθαρίσουμε και με κάρτες ταρό, είναι ότι μιλάμε για μία σχέση η οποία ενδέχεται να λειτουργεί σαν παραλληλή, τουλάχιστον να υπάρχει κάποια άλλη δέσμευση από κάποια από τις δύο μεριές ή από τη δική σε από τη άλλη πλευρά ή για κάποιους και για κάποιους και από τις δύο τις μεριές, που υπάρχει και ίσως η οικονομική έτσι, δέσμευση από την άλλη μεριά που περιπλέκει λίγο τα πράγματα. Μια σχέση η οποία κυρίως χαρακτηρίζεται από την πολύ μεγάλη έλξη και είναι ένα άτομο το οποίο θαυμάζει πάρα πολύ το κομμάτι της θηλυκής ενέργειας. Υπερισχύει στο συγκεκριμένο άνοιγμα η θηλυκή ενέργεια, δηλαδή ότι αυτό που έλκει τον άλλον άντρα, αν είσαστε γυναίκες ασφαλώς, ή αν σας ενδιαφέρει άτομο το οποίο είναι άντρας, γιατί τα φύλλα, το φύλλο του κάθε ατόμου, ο καθένας έχει τις δικές του έτσι επιλογές και ανάγκες και σκέψεις και γενικά τα δικά του τα θέλω, δεν σημαίνει το ότι μιλάμε εδώ αποκλειστικά και μόνο για σχέσεις οι οποίες είναι μόνο ανάμεσα σε άντρα και γυναίκα. Σε κάθε περίπτωση αυτό που ελκύει τον άλλον άνθρωπο είναι η τρυφερότητα, η θηλυκότητα, η τάση να δώσουμε περισσότερα, το να φροντίσουμε τον άλλον, πώς κάνει δηλαδή μία μητρική φιγούρα, που έχει όμως και το στοιχείο της έλξης και του πάθους μέσα σε αυτό, έτσι. Είναι μία σχέση αυτή εδώ που βλέπω ή το άτομο το οποίο έτσι σας σκέφτεται, που δείχνει ότι έχει αντιμετωπίσει αρκετά προβλήματα. Ο γάμος εδώ ή η άλλη δέσμευση η οποία έχει ενδέχεται να έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο άτομο. Είναι σε μια φάση που νιώθει ότι το σπίτι του, ιδιαίτερα αν μιλάμε για άλλη δέσμευση, έχει γίνει εν μέρει φυλακή ή δεν το βλέπει πλέον σαν λιμάνι, είναι αλλαγμένο, έχουμε την κρίση εδώ πέρα και είναι ένα άτομο που πλέον νιώθει ότι η αγάπη και η στοργή που παίρνει από εσάς του δημιουργεί προβλήματα. Γιατί του δημιουργεί προβλήματα? Διότι βρίσκεται σε έναν χώρο ή μπορεί να είναι άτομα τα οποία είναι μπλεγμένα οικογενειακά
Σε κάθε περίπτωση είναι σαν αλλού να είναι το σώμα, αλλού να είναι η ψυχή. Η καρδιά. Εδώ δείχνει ότι στη δική σας την πλευρά που βρίσκεται η καρδιά, υπερισχύει το πάθος, η έλξη, αυτό μπορεί ο άνθρωπος αυτός να το δαμάσει, η στοργή όμως που παίρνει από εσάς το δημιουργεί εμπόδια, διότι τη θέλει, αλλά δεν μπορεί να την έχει γιατί βρίσκεται αλλού. Δηλαδή, εσείς να ξέρετε σε αυτή την περίπτωση ότι όσο πιο δοτικές, πιο δοτικοί είσαστε, τόσο περισσότερο περιπλέκονται τα πράγματα. Γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι σαν να μπαίνει σε διλήμματα. Σε διλήμματα που ίσως παλιότερα να ήταν πιο ξεκάθαρα για εκείνον. Δηλαδή το ότι εγώ μπαίνω σε μία σχέση η οποία περνάω καλά και τίποτα παραπάνω. Έλατε όμως που εδώ που βρίσκεται στην παρούσα φάση δεν έχει αυτό που του προσφέρετε εσείς. Του λείπει και το βρίσκει από εσάς. Εσείς είστε όμως το άτομο το οποίο σας έχει συνδέσει με την επιθυμία. Όχι με την μόνιμη δέσμευση. Και εκεί πέρα είναι σαν να είναι έξω από τα νερά του ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Δεν ξέρει τι να κάνει. Σου λέει τι, πώς θα το διαχειριστώ, πώς θα εξελιχθεί. Επίσης να ξέρετε ότι το 2 το μπαστούνι είναι ένα χαρτί που δείχνει ότι για να πάρει τις τελικές αποφάσεις ο συγκεκριμένος άνθρωπος δεν έχει ακόμα όλη την οπτική εικόνα ή περιμένει κάποιες εξελίξεις. Από τη μεριά που κοιτάει το συγκεκριμένο χαρτί είναι προς τη μεριά του σπιτιού του. Βιώνει εμπόδια, βιώνει δυσκολίες, βιώνει εντάσεις, βιώνει καυγάδες. Εσείς είστε το απάνεμο λιμάνι, αλλά το λιμάνι που επισκέπτεται όταν θέλει για λίγο να ηρεμήσει. Όχι το λιμάνι που δένει και μένει μόνιμα εκεί. Καταλάβατε. Έλατε όμως που του αρέσει να μένει στο απάνεμο λιμάνι, γιατί από εδώ έχει φουρτούνα, αλλά έλατε που εδώ είναι η έδρα του. Εδώ είναι η διαφορά. Έχουμε το ρίγα πεντάκτηνο, έχουμε το ρίγα κούπα. Πόσο ξεκάθαρο είναι. Κοιτάξτε τώρα για να το καταλάβετε. Εδώ έχουμε, όπως είπαμε, το σπίτι, έτσι. Είναι παντρεμένος, δεν είναι παντρεμένος αυτός ο άνθρωπος. Κάτι που έχει να κάνει σχέση με οικογενειακά, να ξέρετε, και ενδέχεται να είναι και με οικονομικά. Και είναι κάτι το οποίο τι του προσφέρει αυτόν εδώ, το ρίγα πεντάκτηνο. Δηλαδή μια αλφα οικονομική σιγουριά, μια αλφα οικονομική σταθερότητα, παύλα άνεση. Είναι το σίγουρο, ο ρίγας πεντάκτηνο είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει και μια αλφα οικονομική άνεση, κακά τα ψέματα, αλλά είναι και ένα άτομο το οποίο δεν του αρέσουν οι αλλαγές. Του αρέσει η σταθερότητα, του αρέσει να επενδύει, έχει λίγο έτσι πιο παραδοσιακές αξίες, ένα τέτοιο πράγμα. Αυτό είναι εδώ, που κυρίως αυτό που έχει κτίσει έχει να κάνει σχέση με υλικά οικονομικά θέματα. Κάτι το οποίο το έχει διεκδικήσει, το έχει κερδίσει. Δηλαδή, τι θέλει αυτή είναι εδώ, τι σταθερότητα. Και δίπλα, στο γάμο που βρίσκεται, αν βρίσκεται βέβαια, ή στην άλλη δέσμευση, δείχνει μια πίκρα, μια ταλαιπωρία. Είναι μια σχέση η οποία φθείρει αυτόν τον άνθρωπο, έχει αρχίσει να του βγάζει ψυχοσωματικά, ψυχολογικά. Είναι κάτι επίπονο, επώδυνο πλέον για αυτόν τον άνθρωπο, γιατί τα συναισθήματα προς το που είναι, που κοιτάει εδώ ρίγα σκούπα, προς στο 6 κούπα. Προς άτομο το οποίο το έχει νοσταλγήσει, άτομο το οποίο του λείπει αρκετά, άτομο το οποίο έχει πολλά εμπόδια λόγω της στοργής και της αγάπης της οποίας νιώθει. Αλλά δεν μπορεί να είναι δεσμευμένο αυτό το άτομο σε 2 διαφορετικές μεριές, διότι εδώ έχουμε το οικονομικό, έχουμε το συμφέρον, εδώ έχουμε τα συναισθήματα. Και τι κοιτάει λοιπόν εδώ? 2 πράγματα, όσο παράξενο και να φαίνεται. Η μία του μεριά κοιτάει κάτι επαγγελματικό, οικονομικό, το οποίο σκέφτεται να ξεκινήσει ή να επεκτείνει, και το αισθηματικό του κομμάτι κοιτάει ένα είδος πρότασης που σκέφτεται να κάνει προς εσάς, και εννοείται ότι θα δούμε ποια είναι αυτή η πρόταση για να έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα. Αυτός ο άνθρωπος βρίσκεται σε δίλημμα και είναι ξεκάθαρο. Κοιτάξτε τώρα.
Από κάτω, η μεγάλη ιέρια. Τι είπαμε ότι περισχύει εδώ? Η θηλυκή ενέργεια, η τρυφερότητα. Η μεγάλη ιέρια στα ταρό είναι η μητρική φιγούρα. Είναι το άτομο, όπως ανέφερα προηγουμένως, που θα μας περιθάλψει, που θα μας κατανοήσει, που θα μας συγχωρέσει. Και από κάτω έχουμε το 5 πεντάκτηνο. Το άνοιγμά σας μιλάει πολύ έντονα. Το 5 πεντάκτηνο είναι δύο πράγματα. Στα υλικά, ότι φοβάμαι να μην χάσω τα κεκτημένα μου, ότι μετά θα δυσκολευτώ οικονομικά ή τουλάχιστον θα βγω ζημιωμένος, αλλά φοβάται, γιατί ήρθε μετά από τη μεγάλη ιέρια, ότι αυτή την τρυφερότητα την οποία με μπερδεύει πολλές φορές, αλλά όπως είπαμε την έχω ανάγκη, φοβάμαι να μην τη χάσω. Εδώ έτσι όπως το βλέπω, ενδέχεται κάποιος και κάποια από εσάς να έχετε απομακρυνθεί. Και αυτός ο άνθρωπος είναι σαν να σας νοσταλγεί, είναι σαν να σας σκέφτεται, είναι σαν να θυμάται τι ήταν αυτό το οποίο έπαιρνε από εσάς. Τι έπαιρνε? Τη στοργή, τη θαλπορή, το ότι κάποιος είναι εκεί για μένα. Και σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος τώρα, κάτι πρέπει να θυσιάσω. Είμαι ανάμεσα σε ένα μονοπάτι μάλλον που έχει δύο διαφορετικούς δρόμους. Το ένα είναι το οικονομικό και η σταθερότητα που είπαμε, αλλά η καρδιά μου δεν είναι εδώ και δεν έχω και αυτή τη στοργή, τη ζεστασιά και όλα τα σχετικά άλλα. Οκ, οικονομικά είμαι καλά. Από την άλλη έχω τα συναισθήματα και έχω κάποιον να με φροντίζει. Και να μου πείτε γιατί Χρύσα τώρα το σκέφτεται και δεν το σκέφτηκε νωρίτερα. Γιατί τον ενοχλεί αυτόν τον άνθρωπο τώρα? Γιατί έχει την κρίση. Μας δείχνει ότι, και έρχεται και κάτω από το σπίτι, έτσι. Μας δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος όταν βρισκόταν εδώ άντεχε. Δηλαδή είναι σαν να μπορούσε να χαλιναγωγήσει τις καταστάσεις όπως ήταν δημιουργημένες μέσα στο σπίτι του. Δεν τον ενοχλούσαν τόσο πολύ. Έχει αλλάξει όμως. Γιατί τα προβλήματα είναι σαν να έχουν συσσωρευτεί, οι διαφορές να έχουν συσσωρευτεί ή απλά και μόνο, όπως μας δείχνει και η κρίση που δείχνει την εσωτερική μας την αλλαγή, ότι καθώς περνάει ο καιρός, τα βιώματά μας και όλα αυτά μας πλάθουν σε ένα διαφορετικό σχήμα. Αυτός ο άνθρωπος πλέον ίσως απλά και μόνο να καταλαβαίνει ότι δεν είναι εκεί το σωστό σημείο για εκείνον. Δεν αντέχει, γιατί όπως είπαμε εδώ πέρα επιβαρύνεται και του είναι επώδυνο όλο αυτό. Κάθε μέρα δηλαδή είναι σαν να είναι δύσκολη. Δεν εμπεριέχει τη χαρά, την τρυφερότητα, την αγάπη. Έχει αλλάξει το βάρος που δίνει στα γεγονότα. Περισσότερο έδινε σε οικονομικό, υλικό, πρακτικό, το φαίνεστε. Έχει αρχίσει λοιπόν να καταλαβαίνει ότι το να αγνοούμε την καρδιά και τα συναισθήματα και άτομα τα οποία μας αγαπάνε και μας υποστηρίζουν είναι λάθος. Έχει αρχίσει να γέρνει προς άλλη μεριά η ζυγαριά, τον θέλω του. Και τι νιώθει? Τύψεις. Έχουμε εδώ πέρα το 9 σπαθί και είναι σαν να γυρνάει και να λέει ότι αρχικά νιώθω τύψεις γιατί θυσιάζω αυτό το οποίο πριν υποτιμούσα αλλά τώρα το θεωρώ σημαντικό, αλλά και τύψεις προς τον εαυτό μου. Έτσι, τύψεις και για μια νέα πρόταση την οποία όπως είπαν προηγουμένως θέλει να κάνει. Γιατί νιώθει τύψεις? Οκ. Ένα μήνυμα, ένα τηλέφωνο με τον ακόλουθο μπαστούνι και έχουμε και τη σελήνη. Προσέξτε τώρα, δύο πράγματα. Είτε τον έχετε πιάσει αυτόν τον άνθρωπο, είτε τον πιάνετε πολύ σύντομα. Κάτι να λέει ψέματα, κάτι να κάνει, δηλαδή για παράδειγμα μπορεί να σας πει ότι έχει ένα δύσκολο γάμο και ότι σκέφτεται να χωρίσει για να μπορέσει να σας προσεγγίσει και να μην το κάνει, παράδειγμα ήτανε. Δείχνει πάντως ότι η συνομιλία δεν είναι καθαρή. Είναι ψέματα, είναι μισές αλήθειες, είναι δικαιολογίες. Εδώ θεωρώ ότι είναι ένα άτομο το οποίο επειδή νιώθει τύψεις, αλλά δεν θέλει να το παραδεκτεί,
θα μπορέσει να βρει έναν τρόπο να επικοινωνήσει μαζί σας, φτιάχνοντας ένα δικό του σενάριο, έτσι, να το καλύψει, για να μπορέσει να διορθώσει την από τώρα τα αδιόρθωτα, θα μπορέσω να πω. Να ξέρετε ότι αυτή η συζήτηση και επικοινωνία που θα γίνει δεν θα είναι απόλυτα ειλικρινής από τη δική του τη μεριά, γιατί νιώθει ενοχές. Γιατί νιώθει ενοχές και τι προσπαθεί να κρύψει ο συγκεκριμένος άνθρωπος? Νιώθει ότι σας έχει τρομερά αδικήσει. Επίσης, επειδή έχω τη δικαιοσύνη και έχω και τον αυτοκράτορα, άτομα τα οποία σας προσεγγίζουν και γυρνάνε και σας λένε το ότι είναι σε διάσταση, ότι έχουν πάρει διαζύγιο και όλα τα σχετικά, θα πρέπει να το ελέγξετε. Αν σας ενδιαφέρει και είναι βασικός παράγοντας για εσάς. Διότι αυτό στην ουσία δείχνει νομικό δέσιμο, έτσι. Και μας πέφτει πάνω στον αυτοκράτορα. Δηλαδή, επειδή είδαμε και τα οικονομικά εδώ, μπορεί να σας πει ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορώ να απεγκλωβιστώ γιατί έχουμε κάτι νομικό, οικονομικό δεμένο μαζί. Ένα σπίτι, μια επιχείρηση, κάτι τέτοιο. Είναι δικαιολογία. Ή μπορεί να σας πει νομικό, γιατί ο αυτοκράτορας είναι, όπως είπαμε, και ο σύζυγος εκτός των άλλων, εκτός από το άξιωμα, ότι βαδίζω προς το διαζύγιο ή ότι έχω καταθέσει χαρτιά για διαζύγιο ή ότι είμαι σε διάσταση και θα το πάρω το διαζύγιο. Το προσέχουμε, κρατάμε μικρό καλάθι. Κάτι δεν είναι αξιόπιστο σε αυτό το οποίο μας λέει ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Τι είναι πάνω στις ενοχές? Το 2 κούπα. Νιώθω ενοχές γιατί θυσίασα ένα άτομο που με ήξερε ότι πραγματικά με ήθελε στη ζωή του. Και το 2 κούπα δεν είναι μόνο το ότι με ήθελε ο άλλος στη ζωή του, αλλά το ήθελα κι εγώ. Άρα στην ουσία οι τύψεις και οι ενοχές είναι και προς εμένα. Διότι πέταξα κάτι το οποίο ήταν πολύτιμο. Αλλά τότε δεν το έβλεπε. Δεν είχε συμβεί αυτή εδώ η εσωτερική αλλαγή. Άρα γι' αυτό ενδέχεται να υπάρχει επικοινωνία από άτομα από το παρελθόν που είχατε να τα δείτε πάρα πολύ καιρό. Μα πάρα πολύ καιρό. Αυτά τα άτομα έχουν δημιουργηθεί κάπως διαφορετικά, έχουν οριμάσει, βλέπουν τα πράγματα αλλιώς. Καταλαβαίνουν τι είχαν και τι θυσίασαν. Καταλαβαίνουν το λάθος τους στην ουσία. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, προσέξτε προηγουμένως που ρώτησα μάλλον, γιατί μονόλογο κάνω. Ποιος ήταν ο λόγος εδώ πέρα που αυτός ο άνθρωπος δεν χώρισε νωρίτερα ή δεν έκανε την επανάστασή του νωρίτερα. Διότι δεν απομακρύνθηκε από αυτή την οικογενειακή αιστεία που μπορεί να είναι άλλα άτομα, μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, παιδιά, οικογένεια, γονείς, αδερφές, αδερφοί, ένα τέτοιο πράγμα που τον κρατούσαν δεμένο αυτόν τον άνθρωπο. Γιατί πίστευε με το 10 σπαθί εδώ ότι όλη αυτή εδώ η κατάσταση κάποια στιγμή θα εξομαλυνθεί. Δηλαδή ότι δεν θα του κάνουν τη ζωή του δύσκολη αυτόν του ανθρώπου ή ότι θα συνηθίσει και θα αντέξει. Και τι παρατηρεί καθώς περνάει ο καιρός? Ότι έχει φτάσει σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Ότι αντί τα πράγματα να γίνονται καλύτερα, γίνονται χειρότερα. Και έχει αρχίσει να του κοστίζει τρομερά και στο κομμάτι της υγείας. Μπορεί να έχει βγάλει αυτοάνωσα ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Εσείς ήσασταν σαν ένας συμπληρωματικός παράγοντας. Έχουμε το 3 κούπα εδώ και τον ερημίτη. Τι εννοώ με αυτό? Συμπληρώνατε αυτό που του έλειπε από την καθημερινότητά του. Και ενδέχεται, όπως είπα και προηγουμένως, να έχετε απομακρυνθεί, να έχουν δημιουργηθεί έτσι αποστάσεις. Σε κάθε περίπτωση αυτός ο άνθρωπος έχει μια απεσιόδοξη σκέψη, ότι δηλαδή δεν μπορεί να σας έχει επιμόνιμη βάση και αυτό δείχνει ότι τον οδηγεί στον ερημίτη. Δηλαδή νιώθει αυτός ο άνθρωπος ότι αν αυτή η σχέση δεν ξαναδιορθωθεί, αν δεν ευδοκιμήσει ώστε να είσαστε εσείς εκεί, κάτι του λείπει. Είναι το μικρό κομματάκι του παζλ
που συμπληρώνεται στη ζωή του για να μπορέσει να γίνει η ζωή όπως την έχει δομήσει ο συγκεκριμένος άνθρωπος για εκείνον ανεκτή. Κοιτάξτε, και εδώ μας δείχνει κάτι άλλο πάνω στην σελήνη με το 8 μπαστούνι και με το αστέρι. Οι δικαιολογίες οι οποίες θα σας πει ενδέχεται να είναι και στο ότι δεν θα παραδεχτεί ότι του λείψατε. Έτσι, δεν πρόκειται αυτός ο άνθρωπος να ξεδιπλωθεί και να πει ότι εγώ χωρίς εσένα είμαι δυστυχισμένος ή ότι η ζωή μου είναι εδώ δύσκολη και είσαι μια από τις λιγοστές πηγές χαράς μου, ας πούμε. Σε κάθε περίπτωση δείχνει ότι ο τρόπος ο οποίος σας προσεγγίζει είναι για να διεκδικήσει κάτι το οποίο θα έχει μακροχρόνια πορεία. Όχι εξέλιξη, μακροχρόνια πορεία. Δηλαδή, αυτό το οποίο θα σας προτείνει εδώ, εκεί μένει. Σας προτείνει μια παράλληλη σχέση, εκεί μένει. Τραβάει σε χρόνο, αυτό είναι σαν να σκέφτεται. Δεν εξελίσσεται. Εδώ έρχεται σε αυτή την περίπτωση η σελήνη, η παγίδα. Παγίδα, δεν είναι παγίδα, είναι αυτό που πρέπει να προσέξουμε. Αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να μας δώσει κάτι που έχει να κάνει σχέση με εξέλιξη στην παρούσα φάση, γιατί εδώ δείχνει ότι ταλαιπωρείται, δεν δείχνει πουθενά όμως ότι σκέφτεται αυτή την ταλαιπωρία να τη σταματήσει, να τη διορθώσει και να επιλέξει τον άνθρωπο που του δίνει εδώ την τρυφερότητα. Επίσης, άλλος ένας λόγος που μπορεί να μας πει δικαιολογίες είναι αυτή εδώ η ντάμα σπαθί. Ότι φοβάται πάρα πολύ, μην τυχόν και εμείς πούμε σε αυτόν τον άνθρωπο ότι ξέρεις κάτι που ήσουν τόσο καιρό και γενικά του πούμε ένα όχι. Ή του ζητήσουμε εξηγήσεις. Δεν θέλει να δώσει εξηγήσεις. Και τι κοιτάει λοιπόν? Έχουμε την ντάμα κούπα και έχουμε και τον ακόλουθο σπαθί. Τι κοιτάει? Αν εμάς τα συναισθήματά μας ακόμα είναι ενεργά. Άρα αυτός ο άνθρωπος εδώ έχει αμφιβολίες. Αν εμείς ακόμα τον αγαπάμε και τον θέλουμε στη ζωή μας και είμαστε το ίδιο δοτικές και δοτικοί όπως ήμασταν στο παρελθόν, γιατί μας έχει εξαπατήσει? Είναι πάρα πολύ απλό. Το 7 σπαθί. Όλα τα γεγονότα, να ξέρετε, γίνονται ξαφνικά. Μας δείχνει εδώ υπό τη σπαθί με το 6 σπαθί ότι ξαφνικά υπάρχει ένα είδος επανασύνδεσης. Αλλά με τι μορφή μας έρχεται ο συγκεκριμένος άνθρωπος? Σαν ένας υπότης μπαστούνι που είπαμε προηγουμένως. Δηλαδή έρχεται για να μας δώσει μία σχέση μακροχρόνια υπό τις ίδιες συνθήκες όμως, που δεν είναι εξελίσσιμη. Έτσι, μας θέλει στη ζωή του τρόμερα, με τους δικούς του όρους όμως. Αλλά απ' την άλλη, το να μην μας έχει, υποφέρει. Αυτός ο άνθρωπος, αν μου πείτε τι θέλει, θέλει να μας έχει εκεί στη ζωή του, να το παίζει σε 2 ταμπλό, γιατί φαίνεται κάτι τέτοιο, να του συμπληρώνουμε αυτό το κομμάτι το οποίο του λείπει, χωρίς όμως να του δίνουμε την μέγιστη τρυφερότητα, τον μπερδεύει. Του αρέσει να τον φροντίζουμε, του αρέσει να τον προσέχουμε, όχι όμως να τον πνίγουμε με συναισθήματα και με αγάπη. Είναι δηλαδή λιγάκι δίκοπο μαχαίρι αυτό. Γιατί του τονίζουμε σε πολύ μεγάλο βαθμό τι είναι αυτό το οποίο του λείπει. Έχει αρχίσει να το αναζητά και αν εμείς του το δίνουμε σε πάρα πολλές μεγάλες δόσεις, τον μπλοκάρει. Έχει λοιπόν ξαφνική επανασύνδεση επικοινωνία. Αλλά σε αυτή την επικοινωνία την οποία θα γίνει, εγώ δεν θα τα έπαιρνα όλα στα σοβαρά, γιατί είναι πολύ ξεκάθαρο ότι κάποια πράγματα κρύβονται εκ του πονηρού. Έτσι. Εύχομαι να σας βοήθησα. Γράψτε μου από κάτω στα σχόλια άμα θέλετε. Μην ξεχάσετε να κάνετε hype. Σας ευχαριστώ υπερβολικά που ήσασταν εδώ. Να είστε πάντοτε καλά.